προβλήματα του δέρματος είναι αρκετά συνηθισμένα σε όλες τις ηλικιακές ομάδες και η θεραπεία τους πρέπει να είναι πολύ λεπτή. Οι κρεατοέλιες και τα σπυράκια είναι μερικές από τις ασθένειες που μπορεί να αντιμετωπίζετε, παρόλο που υπάρχουν πάνω από 3,000 διαφορετικές ασθένειες του δέρματος. Κάθε αλλαγή του δέρματος σε χρώμα, υφή ή οσμή μπορεί να υποδηλώνει πρόβλημα υγείας και δεν θα πρέπει να το αγνοήσετε. Τα φαρμακευτικά σκευάσματα είναι διαθέσιμα, αλλά μερικές φορές μπορούν να δημιουργήσουν τα αντίθετα αποτελέσματα από ό,τι θα θέλατε. Για να προστατεύσετε το δέρμα σας, δείτε μερικές σπιτικές συνταγές που μπορείτε να δοκιμάσετε και θα σας βοηθήσουν σε χρόνο 0. 1. Κρεατοέλιες. Αυτό το πολύ κοινό πρόβλημα προκαλείται από μελανοκύτταρα ομαδοποιήσεις των κυττάρων του δέρματος που προκύπτουν από την έκθεση στον ήλιο. Σκόρδο. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε απλά σκόρδο ή εκχύλισμα σκόρδου. Απλά καλύψτε τη γύρω περιοχή με βαζελίνα ή ταινία και στη συνέχεια, πιέστε το σκόρδο πάνω στη κρεατοέλια. Καλύψτε το με έναν επίδεσμο και αφήστε το να καθίσει για 4 ώρες. Κάντε το κάθε μέρα για μέγιστα αποτελέσματα. Καστορέλαιο και μαγειρική σόδα, λειτουργεί ακριβώς όπως το σκόρδο. Δημιουργήστε μια πάστα από καστορέλαιο και μαγειρική σόδα. Όπως και πριν, καλύψτε τη γύρω περιοχή, πριν να χρησιμοποιήσετε την πάστα. Αφήστε το να καθίσει όλο το βράδυ, ξεπλύνετε και επαναλάβετε καθημερινά. Μιλόξιδο. Πάρτε ένα κομμάτι βαμβάκι και βρέξτε το με μιλόξιδο, βάλτε το πάνω στη κρεατοέλια, καλύψτε το με έναν επίδεσμο και αφήστε για τουλάχιστον 8 ώρες. Δύο κονδυλώματα. Ενώ οι κρεατοέλιες προκαλούνται από την έκθεση στον ήλιο ή είναι θέμα γενετικής, τα κονδυλώματα προκαλούνται από ιό. Ο ιός του θυλώματος που προκαλεί κονδυλώματα περιλαμβάνει συμπτώματα όπως εξογκώματα στο δέρμα ή τους βλενογόνους. Μπανάνες. Κρατήστε τη φλούδα της μπανάνας σας. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί για να απαλλαγείτε από τα κονδυλώματα σε 2 εβδομάδες. Απλώστε το εσωτερικό της φλούδα μιας μπανάνας στην περιοχή κάθε βράδυ, μέχρι να απαλλαγείτε από τα κονδυλώματα. Αγνό, το οργανικό μέλι. Εφαρμόστε μέλι στα κονδυλώματα και τυλίξτε με έναν επίδεσμο πριν πάτε για ύπνο. Μιλόξιδο. Δεν είναι μόνο καλό για τις κρεατοέλιες. Μια άλλη αποτελεσματική λύση περιλαμβάνει βαμβάκι εμποτισμένο με μιλόξιδο που θα στερεώσετε στην περιοχή με έναν επίδεσμο. Σκόρδο. Το εκχύλισμα σκόρδου ή το λιωμένο σκόρδο μπορεί εύκολα να απομακρύνει τα κονδυλώματα. Βάλτε το σκόρδο στην περιοχή και καλύψτε με έναν επίδεσμο. 3 ακροχορδονές. Είναι εξογκώματα δέρματος που προκύπτουν από την τριβή. Συνήθως εμφανίζονται στο λαιμό, το στήθ, τα βλέφαρα και κάτω από τα χέρια. Μιλόξιδο. Βαμβάκι εμποτισμένο με μιλόξιδο που θα στερεώσετε στην περιοχή με έναν επίδεσμο. Tea tree oil. Για πιο ευαίσθητα σημεία όπως τα μάτια, δοκιμάστε αυτή την επιλογή. Πάρτε ένα κομμάτι βαμβάκι και ρίξτε 1 έως 2 σταγόνες tea tree oil. Εφαρμόστε στην περιοχή και στη συνέχεια κρατήστε το εκεί για λίγη ώρα.
Επαναλάβετε 3 φορές την ημέρα για 1 μήνα. Καστορέλαιο και μαγειρική σόδα. Κάντε μια πάστα από αυτά τα συστατικά, μετά βάλτε το μείγμα σε έναν επίδεσμο και καλύψτε την πληγήσα περιοχή. Θα πρέπει να το εφαρμόζετε 3 φορές την ημέρα και να το διατηρήσετε στο ψυγείο. Θα κρατήσει μέχρι και 2 ημέρες. 4 λεκέδες στο δέρμα. Αυτές οι αποχρωματισμένες κοιλίδες του δέρματος εμφανίζονται συχνά στα χέρια και το πρόσωπο. Λεμόνι, όχι μόνο είναι φυσικό απολυμαντικό, αλλά και λευκαντικό. Τύψτε το χυμό από μισό λεμόνι και στη συνέχεια χρησιμοποιήστε ένα κομμάτι βαμβάκι για να τρίψετε το σημείο, τουλάχιστον 2 φορές την ημέρα. Aloe vera, εφαρμόστε στο σημείο και κρατήστε εκεί για μισή ώρα. Κρεμμύδι, πάρτε ένα κρεμμύδι και το βάλτε το σε ένα αποχυμωτή ή blender. Εφαρμόστε το χυμό στο δέρμα για 1/4 της ώρας και ξεπλύντε. Επαναλάβετε καθημερινά. Χνο, η πικράντικη ρίζα είναι ιδανική για τα σημάδια ηλικίας. Συνδυάστε με ξύδι και εφαρμόστε 1 φορά την ημέρα. Ορός βιταμίνης C, η οργανική, μη τοξική λύση όχι μόνο θα εξαφανίσει τις κοιλίδες, αλλά, επίσης, θα αντιστρέψει τη βλάβη του δέρματος. 5 φραγμένοι πόροι. Καθώς το σμίγμα συσσωρεύεται στο δέρμα, οι πόροι φράζουν και το δέρμα αρχίζει να φαίνεται αόμαλο. Αν και δεν είναι πρόβλημα υγείας, χαλάει την υγιή λάμψη του δέρματος και μπορεί να οδηγήσει σε άλλα προβλήματα. Σκρακ με ζάχαρη, αυτό το φυσικό απολεπιστικό θα κάνει το δέρμα σας να λάμπει. Ανακατέψτε ζάχαρη με το χυμό ενός λεμονιού. Με ένα καθαρό σφουγγαράκι, τρίξτε το δέρμα με κυκλικές κινήσεις και μόλις τελειώσετε ξεβγάτε με ζεστό νερό. Ατμός, αφού πλύνετε το πρόσωπό σας, βράστε νερό, κλείστε το μάτι της κουζίνας και κρατήστε το πρόσωπό σας πάνω από την κατσαρόλα για τουλάχιστον 15 λεπτά. Όταν τελειώσετε, καθαρίστε το πρόσωπό σας με λίγο ξύδι και στη συνέχεια ξεπλύνετε 2 φορές με ζεστό νερό.